Σήμερα θα μελετήσουμε την περίπτωση ενός ισόγειου διαμερίσματος περίπου 65 τετραγωνικών μέτρων που βρίσκεται στα βόρεια πλαίσια της Αθήνας. Όπως βλέπετε, έχουμε ξεκινήσει, έχουμε ήδη κάνει κάποια δουλειά, ύστερα από την απαραίτητη αποτύπωση που έγινε στον χώρο. Έχουμε ήδη αρχίσει να μελετάμε για το χώρο. Ας μιλήσουμε πρώτα όμως λίγο για την υφιστάμενη κατάσταση του διαμερίσματος. Όπως είπαμε, είναι ένα ισόγειο διαμέρισμα με μια κεντρική είσοδο στο κεντρικό κλιμακοστάσιο που βρίσκεται σε αυτό το σημείο. Και έχει μια μικρή αυλή πίσω που επικοινωνεί απευθείας, όπως βλέπουμε, αυτή την μπαλκονόπορτα σε αυτό το σημείο εδώ. Αυτό που παρατηρούμε είναι ότι έχουμε φυσικό φωτισμό και αερισμό από αυτά τα δύο παράθυρα μόνο για όλο το διαμέρισμα. Ενώ από εδώ έχουμε κάποια μεσοτυχία και εδώ σε αυτό το σημείο έχουμε ένα ισόγειο γκαράζ. Άρα λοιπόν τα μόνα ανοίγματα που έχουμε για φυσικό φωτισμό είναι αυτά τα δύο και αυτή εδώ η πόρτα. Το πρώτο πράγμα που παρατηρούμε μπαίνοντας είναι ότι δεξιά έχουμε την κουζίνα, που σημαίνει ότι υπάρχουν υδραυλικά σημεία σε αυτό το σημείο εδώ. Τις κολόνες, ειδικά αυτή που είναι αρκετά μεγάλη κολόνα, γιατί περνάνε και κάποια υδραυλικά από εκεί. Το χώρο της τραπεζαρίας που επικοινωνεί με την αυλή, όπως είπαμε, ένα πολύ μικρό καθιστικό και ένα διάδρομο που πηγαίνει στο λιτρό, τυφλό το λιτρό, προφανώς με τεχνητό εξαερισμό, και ένα υπνοδωμάτιο. Μας ζητήθηκε να δώσουμε μια πιο μοντέρνα λύση, έστω και πρόκειται για μέσα για μια φοιτήτρια, για μόνιμη κατοικία και βεβαίως να αφήνει και δυνατότητες εκμετάλλευσης αργότερα. Εμείς λοιπόν μελετήσαμε λίγο την υφιστάμενη κατάσταση και αυτό που προτείνουμε είναι καταρχάς να αφαιρεθούν οι τοίχοι που κλείνουν το καθιστικό με το πνευματίο, έτσι ώστε να δημιουργήσουμε ένα ενιαίο χώρο 5,5x μέτρα περίπου, να αφαιρέσουμε το λιτρό από αυτό το σημείο εδώ και να μετακινήσουμε την κουζίνα. Άρα αυτό που προτείνουμε είναι, διατηρώντας φυσικά την κεντρική είσοδο από εδώ, να τοποθετήσουμε το μπάνιο σε αυτό το σημείο, διασκεύουμε τα υδραυλικά μας, να βάλουμε μια αρκετά μεγάλη κουζίνα σε αυτό το σημείο εδώ, να δημιουργήσουμε ένα ηχοπέτασμα του μπάνιου, βάζοντας μια μικρή ντουλάπα σε αυτό το σημείο που θα δουλεύει σαν κάτω για την είσοδο, και στην ουσία να ενώσουμε τον υπόλοιπο χώρο που μας μένει, έτσι ώστε να είναι ένα υπνοδωμάτιο καθιστικό το οποίο θα δουλεύει σαν χώρο ύπνου στις περισσότερες φορές, αλλά θα μπορεί και να φιλοξενεί κόσμο μέσω του καθιστικού. Άρα λοιπόν αυτό που προτείναμε ήταν να βάλουμε εδώ ένα σύνθετο που θα έχει ένα γραφείο, το σημείο εδώ, περίπου είναι 60 αρκετά μεγάλο, μια βιβλιοθήκη και εδώ μια ντουλάπα, αυτό το σημείο εδώ, τρίφη, τράφου δεν μπορεί να είναι άνετα, με ένα μικρό χαμηλό επίπεδο για να μην κλείσουμε πολύ το χώρο, και μια ξύλινη επένδυση που θα κρύβει διακόπτες, ηλεκτρολογικά, θερμοστάτες, ακόμα και τον ηλεκτρολογικό πίνακα που βρίσκεται πίσω από την πόρτα. Τώρα, σε ό,τι αφορά το καθιστικό, προτείνουμε ένα καναπέ
πορνιακό. Μπορεί να μπει σε αυτό το σημείο εδώ. Αλλά και ένα μεγάλο κομμάτι ανάκλινδρου θα μπορούσε να μπει σε αυτό το σημείο εδώ, στις τάξεις του 1,80/2 και θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί και σαν κρεβάτι. Δηλαδή, το κρεβάτι στην ουσία είναι ο καναπές. Θα δούμε πώς γίνεται αυτό. Διατηρούμε το άνοιγμα φυσικά εδώ και για να κλείσουμε λίγο το χώρο, χωρίς όμως πραγματικά να φτιάχνουμε τείχους, σκεφτήκαμε να βάλουμε σε αυτό το σημείο εδώ πέρα ένα πολύ χαμηλό έπιπλο. Που πάνω μπορεί να μπει μια τηλεόραση. Και κάτω θα μπορούσαμε να βάλουμε μια εστία βιοεθανόλης, να φτιάξουμε ένα τσάκι δηλαδή για να δημιουργούμε και κάποια ατμόσφαιρα. Ακριβώς απέναντι, για να συμπληρώσουμε όλο αυτό, αφήνοντας την απαραίτητη απόσταση του κουζίνα, μπορούμε να βάλουμε μια νησίδα, ώστε να μπορεί να κάθεται κόσμος και να τρώει, και γιατί όχι, περιστρέφοντας τη τηλεόραση κατά 80 μοίρες θα μπορούμε να βλέπουμε και αυτή τη τηλεόραση. Άρα λοιπόν θα τοποθετήσουμε εμείς εδώ το ψυγείο μας. Εδώ μπορεί να έχουμε την εστία, γιατί όχι σε αυτό το σημείο να μπει ο νεπτήρας, ο νεαρχίτης, συγγνώμη. Και εδώ να έχουμε κάποιες ψηλές εντυχιζόμενες μονάδες. Το μπάνιο, όπως είπαμε, σε αυτό το σημείο θα έχουμε την τουσιέρα μας, το νεπτήρα και φυσικά εδώ τη λεκάνη. Είναι πόρτα που ανοίγει κάπως έτσι. Άρα λοιπόν έχει διαμορφωθεί πλήρως πρώτα πια αυτό το μικρό διαμέρισμα και πιστεύουμε ότι έχει μια... Εδώ ας πούμε θα μπορούσαμε να προσθέσουμε και ένα ακόμα έπιπλο χαμηλό που να εξυπηρετεί το γραφείο και συμπληρώνουμε με ένα μικρό τραπέζι όπως ήταν μόλις στην διάθεση που ήταν και πριν. Αυτό είναι που μπορούμε να το κάνουμε και διπλό. Έτσι λοιπόν αυτή είναι η λύση που προτείνουμε για αυτό το διαμέρισμα και θα σας στηρίξουμε τώρα και πώς γίνεται αυτή ψηφιακά, πώς γίνεται δηλαδή λοιπόν στον πελάτη. Υπενθυμίζουμε λίγο πώς ήταν. Κουζίνα, καθιστικό, μαζί με μια τραπεζαρία εδώ, το υπνοδωμάτιο και τα κλειστό και το λιτρό. Και αυτή εδώ είναι η λύση μας, όπως την είδαμε τώρα. Όπως βλέπουμε, απολαμβάνουμε το μπάνιο, το οποίο έχει σαν επένδυση μπροστά, σαν κάλυψη μπροστά για τη δουλάπα, μια καλαρόμπα, την κουζίνα μας, μια μεγάλη κουζίνα 4-25 περίπου, την νησίδα πρωινού, ας το πούμε έτσι, περίπου στα 3 μέτρα μήκος, και εδώ έχουμε την τσίλινη μας επένδυση, τις δουλάπες, το σύνθετο, το γραφείο, και εδώ είναι ο χώρος του καθιστικού με το καναπέ κρεβάτι όπως τον είπαμε, με τις πλάτες να κινούνται προς τα πίσω αν θέλουμε, ώστε να γίνουν να γίνουν κεφαλάρι και θα εξυπηρετεί και όντως και για ύπνο. Αυτή είναι η λύση που προτείνουμε. Ελπίζω να σας άρεσε και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Ευχαριστώ.